Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε στην εκπομπή Προσωπικότητες εδώ στην τηλεόραση Capital και να καλησπερίσουμε και να χαιρετήσουμε και όλους τους φίλους που μας παρακολουθούν δορυφορικά από τη δορυφορική εκπομπή του ΡΙΚ σε όλο τον κόσμο. Η εκπομπή Προσωπικότητες απόψε δεν είναι στο συνηθισμένο της στούντιο, αλλά στο Ευρωκοινοβούλιο. Εδώ στα στούντιο του Ευρωκοινοβουλίου στις Βρυξέλλες, όπου ευχαριστούμε για την φιλοξενία. Μαζί μας ο Λουκάς Φουρλάς, ο αγαπημένος Λουκάς Φουρλάς, ευρωβουλευτής, δημοσιογράφος, ένας άνθρωπος ο οποίος αγαπάει την περιπέτεια, εγώ θα έλεγα, αλλά και τη φιλανθρωπία. Ένας άνθρωπος που ξεκίνησε από τη δημοσιογραφία και τώρα δίνει μαθήματα γραφής στην Ευρώπη. Λουκά, σε χαιρετώ. Καλώς βρεθήκαμε. Καλώς βρεθήκαμε. Σε ευχαριστούμε για την συνέντευξη. Καιρό έχει που προσπαθώ να σε φέρω στην Κύπρο στην εκπομπή Προσωπικότητες, αλλά τελικά με κατάφερες και ήρθαμε στις Βρυξέλλες. Είναι πιο εύκολο τελικά να βρεθούμε Βρυξέλλες παρά στην Κύπρο. Αντιλαμβάνεσαι ότι οι περισσότερες μέρες της εβδομάδας είναι εδώ για μας. Εδώ είναι το εργασιακό μας περιβάλλον. Άρα στην Κύπρο είμαστε μόνο ένα Σαββατοκυριακό, όπως να προλάβεις μια Παρασκευή βράδυ ή όταν πρέπει να φύγεις Κυριακή να επιστρέψεις πίσω. Τα καταφέραμε όμως. Εδώ στην καρδιά των Βρυξελών, στο Ευρωκοινοβούλιο, και χαίρομαι πάρα πολύ που τα καταφέραμε και θα τα πούμε. Ξέρεις τι, οι συνεντεύξεις εδώ γενικά, έχεις δώσει πολλές συνεντεύξεις στην ζωή σου. Εμείς θέλουμε να δούμε και λίγο τον άνθρωπο πίσω από τον Ευρωβουλευτή. Ένας άνθρωπος ο οποίος, από πού είναι ο Λουκάς μας? Από Λεμεσό. Είμαι γέννημα θρέμα της Λεμεσού. Η μητέρα μου είναι από την Πεντάγια της επαρχίας Μόρφου, αλλά εγώ γεννήθηκα, μεγάλωσα στη Λεμεσό. Όπως γράφω και σε ένα βιβλίο μου, 320 μέτρα μόνο από τη θάλασσα το σπίτι μου. Άρα γεννήθηκα ουσιαστικά σε μια πόλη που την βρέχει η Μεσόγειος. Για μένα ήταν το water park, να το πω, η θάλασσα της Λεμεσού, για όλους τους φίλους μου. Πήγα σχολείο δημοτικό, στο δεύτερο δημοτικό σχολείο Λεμεσού, Λανίτιο, μετά όπου τελείωσε και ο παππούς μου και ο πατέρας μου το Λανίτιο. Άρα υπάρχει μια ιστορία στο γυμνάσιο. Και μετά, όταν έφτασε η ώρα να σπουδάσω, επέλεξα να είμαι Θεσσαλονίκη για να νιώθω την άβρα της παραθαλάσσιας πόλης όπως τη Λεμεσό. Και ξέρεις, έχω ένα πρόβλημα. Όταν είμαι σε πόλη που δεν έχει θάλασσα, δεν μπορώ να προσανατολιστώ με τίποτα. Διότι ξέρεις, όταν χαθώ, λέω πού είναι η θάλασσα από εδώ κάτω, προσανατολίζω. Δηλαδή και στη Λευκοσία που αναγκάζομαι να ζω τα τελευταία πολλά χρόνια λόγω δουλειάς. Δεν έχω ακόμα καταφέρει να προσανατολιστώ περίπου πού είναι και πού πρέπει να πάω. Νιώθω πολύ τυχερός που μεγάλωσα σε αυτή την πόλη, η οποία δεν θυμίζει σε τίποτα σήμερα τη Λεμεσό των παιδικών μας χρόνων. Δεν πάβει όμως για μας τους Λεμεσανούς να έχουμε κάποια κρυφά σημεία της πόλης ακόμα που τα απολαμβάνουμε μόνοι μας, χωρίς παρεμβολές. Ξέρεις τι, είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος είσαι πάρα πολύ δραστήριος και κάνεις πάρα πολλά πράγματα. Άρα η δημοσιογραφία πώς προέκυψε για σένα στη Θεσσαλονίκη, στην πόλη η οποία έχει και αυτό το υπέροχο θαλασσινό τοπίο και όλο αυτό από το λιμάνι μέχρι το Λευκό τον Πύργο? Μόνο να το περπατήσεις όλο αυτό. Σε μου θυμίζεις τώρα, πριν από μερικές μέρες ήμουν στη Θεσσαλονίκη και έκανα ακριβώς αυτό το περπάτημα στην πόλη που για μένα πλέον είναι η δεύτερη μου πόλη, η Θεσσαλονίκη. Πώς προέκυψε η δημοσιογραφία? Έχω την εντύπωση ότι, όπως είπες και εσύ, όταν είσαι συνέχεια στην ενέργεια και σου αρέσει το απρόβλεπτο, τα πράγματα σε οδηγούν σιγά σιγά προς αυτή την κατεύθυνση. Δεν είχα σκοπό να γίνω δημοσιογράφος. Τελείωσα οικονομικό της νομικής, οικονομικές και πολιτικές επιστήμες στη Θεσσαλονίκη. Το σκουλίκι όμως της δημοσιογραφίας ήταν πάντα εκεί. Αρθρογραφούσα από τον καιρό που ήμουν μαθητής. Όταν ήμουν φοιτητής, ήμουν ενεργός σε φοιτητικές παρατάξεις και αρθρογραφούσα συνεχώς είτε σε εφημερίδες είτε σε περιοδικά. Και προέκυψε δημοσιογραφία, να το πω τυχαία, τίποτα δεν είναι τυχαίο σε αυτή τη ζωή. Ερχόμενος στην Κύπρο, αναζήτησα δουλειά. Είδα μια αγγελία ότι ζητούν οικονομικούς συντάκτες στο Λόγο, όταν ξεκινήσω ο Λόγος στα πρώτα του βήματα. Ήρθα, έκανα ένα interview στο Λόγο, μπήκα δοκιμαστικά για 6 μήνες. Οι 6 μήνες έγιναν χρόνος, ένας χρόνος έγιναν 23 χρόνια ενεργός δημοσιογράφος στην πρώτη γραμμή, είτε ως reporter, είτε ως παρουσιαστής ειδήσεων, εκπομπών, ραδιόφωνο, τηλεόραση, εφημερίδες. Νομίζω ότι έχω κάνει τα πάντα στην καριέρα μου. Για 23 χρόνια
στην πρώτη γραμμή της δημοσιογραφίας. Εγώ Και είναι ένα ταξίδι που ναι. δεν μετάνιωσα ποτέ μου, η αλήθεια. Ξέρεις, έμαθες από αυτό το ταξίδι και πιστεύω ότι επικοινωνιακά τώρα μπορείς να χρησιμοποιήσεις αυτά τα θετικά της δημοσιογραφίας. Υπάρχουν και πολλά αρνητικά, αλλά τα θετικά της δημοσιογραφίας. Να σου πω ένα πολύ σημαντικό στοιχείο το οποίο μπορείς να χρησιμοποιήσεις όταν γύρεις τη γραμμή και πας στην πολιτική πλέον, στην άλλη πλευρά της όχθης. Επειδή στη δημοσιογραφία το πρώτο πράγμα που κάνεις είναι να απομυθοποιήσεις τα πάντα. Δηλαδή, έχεις έρθει σε επαφή με πολιτικούς, με προέδρους, με υπουργούς, καταφέρνεις πλέον να τους απομυθοποιήσεις και να μετριάσεις την απόσταση μεταξύ του απλού πολίτη και του πολιτευόμενου ή του έχουν την εξουσία. Άρα, ερχόμενος στο κοινοβούλιο, να το πω έτσι πολύ χαρακτηριστικά, δεν κολώνεις. Είσαι έτοιμος από την πρώτη μέρα να μπεις να ρωτήσεις, χωρίς να φοβηθείς, χωρίς να χρειάζεσαι χρόνο προσαρμογής. Και εδώ στο κοινοβούλιο υπάρχει ακόμα κάτι πολύ σημαντικό, το οποίο μου χρησιμεύσε πάρα πολύ το ρεπορτάζ. Έχεις το δικαίωμα να μιλήσεις μόνο 1 λεπτό. Η παρέμβαση στην Ολομέλεια είναι 1 λεπτό. Αντιλαμβάνεις ότι όταν κάναμε ρεπορτάζ, το 1 λεπτό για μας ήταν υπεραρκετό για να κάνουμε το ρεπορτάζ και να πούμε τι θέλουμε να πούμε. Άρα είναι πολύ πιο εύκολο για μας σε 1 λεπτό να καταφέρουμε να πούμε, δώσουμε το μήνυμα που θέλουμε σε μία ομιλία και να αφήσουμε κάτι πίσω μας, παρά να μην είχαμε αυτή την εμπειρία της δημοσιογραφίας. Ή το άλλο που λειτουργείς πάντα δημοσιογραφικά. Πες ότι είσαι σε μια γενική συνέλευση ή σε μια επιτροπή που συνεδριάζει και υπάρχουν 150 θέματα στο τραπέζι. Μάθαμε να παίρνουμε την ουσία των πραγμάτων και να κρατάμε την ουσία ως δημοσιογράφοι. Δηλαδή, μπορεί να μιλάει 1 ώρα ένας και πρέπει να κάνει ένα ρεπορτάζ 2 λεπτά. Άρα, έχουμε μάθει πλέον να κυνηγάμε το ποια είναι η είδηση, το ποιο είναι το πιο ουσιαστικό και να μένουμε εκεί. Αυτό μου χαρίζει πάρα πολύ χρόνο. Διότι δεν πρέπει να ξαναδιαβάσω από την αρχή ολόκληρο το ό,τι έχει προκλήσει ή ό,τι έχει υποθεί. Είμαι έτοιμος με το να λάβω την είδηση ή το ουσιαστικό κομμάτι, να προχωρήσω και εγώ να κάνω το δικό μου το κομμάτι παρακάτω. Ανδρέα Αναστασίου, αυτά έλεγε γενικά ο Λουκάς όταν ήσασταν στο Λόγο συνάδελφοι, και να σε καλησπερίσουμε. Τον έχουμε ζωντανά από την Λευκοσία. Αυτά έλεγε, Ανδρέα. Καλησπέρα. Αυτά και πολλά, αλλά πραγματικά ο Λουκάς ως άνθρωπος είναι ένα ανοιχτό βιβλίο. Είναι αυτό που λέμε ο άνθρωπος της διπλανής πόρτας και είναι αυθόρμητος, ειλικρινής και αληθινός. Όπως είπες και εσύ, Άγγελε, είναι και επικοινωνιακός και λόγω του επαγγέλματος του δημοσιογράφου. Έχει μάθει την ουσία, έχουμε μάθει την ουσία, όπως είπε, να κρατάμε τα λίγα και καλά, διότι στη δημοσιογραφία, στο ρεπορτάζ, ισχύει αυτό που λέμε το λακωνίζει είναι στη φιλοσοφή. Πολύ σωστό. Συνεπώς, και μέσα σε ένα όμιλο ατόμων που 700 τόσα άτομα ευρωβουλευτές έχουν το χρόνο τους και λοιπά περιορισμένο, σίγουρα αυτό είναι οδηγός φάρος και μπορείς να διεξέλθεις όλων των καταστάσεων. Ποιος είναι ο Λουκάς Φουρλάς που ξέρεις εσύ, ο άνθρωπος πίσω από τον δημοσιογράφο και τώρα τον ευρωβουλευτή? Καταρχάς, με τον Λουκά μας συνδέει μια αδερφική φιλία 30 τόσων χρόνων. Ακριβώς. Όπως είπα, είναι αυθόρμητος και αυτοί οι αυθόρμητοι ανθρώποι έχουν μέσα τους αλήθεια. Ξέρεις ότι δεν προσποιείται, ξέρεις ότι αυτό που λέει, αυτό είναι. Δεν ψάχνεις πίσω από τις λέξεις να ψάξεις τι άλλο μπορεί να υπονοεί ή οτιδήποτε άλλο. Από εκεί και πέρα είναι άνθρωπος ο οποίος κάνει τα λόγια πράξη. Δεν του αρέσουν τα λόγια, είναι καλά, είναι όμως ακόμη καλύτερα όταν αυτά συνοδεύονται με πράξεις και το απέδειξε και στο Ευρωκοινοβούλιο. Δηλαδή, δεν είναι μόνο διαπίστωση δική μου. Εγώ θυμάμαι όταν έβλεπα και τις φωτογραφίες ότι όταν ήταν πρωτοεμφανιζόμενος ευρωβουλευτής, την πρώτη χρονιά οι συνάδελφοι του τον ψήφισαν MVP ως τον καλύτερο της χρονιάς. Αυτό λέει κάτι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα και είναι και χαρακτηριστικό του, δεν του αρέσει να καταφεύγει σε λαϊκισμούς απλά και μόνο για να κολακεύσει αυτιά ή οτιδήποτε ή ανθρώπους. Ξέρεις τι, και είναι πολύ... αυτή την ειλικρίνεια. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Η ειλικρίνεια και η ντοπροσύνη είναι αυτή που τον διατηρεί ακόμη, γιατί όσο λαϊκιστής και να είσαι θα γελάσεις του άλλου 1-2 φορές. Αν είσαι αληθινός και ειλικρινής όμως, αυτό
διαρκή συνέχεια και είναι ενδεικτικό ως Ευρωβουλευτής και την πρώτη φορά και την δεύτερη φορά πήρε τους περισσότερους ψήφους από το κόμμα του, τον Δημοκρατικό Συναγερμό. Και αυτό είναι ενδεικτικό της εικόνας που εκπέμπει ο Λουκάς, ο οποίος έχει και είπες και το φιλανθρωπικό. Ζήσαμε και καλές και κακές στιγμές με τον Λουκά, όμως κατάφερε μέσα από την δύναμη ψυχής να βρει τα ψυχικά αποθέματα και να κάνει, ας μου επιτραπεί και από τον Λουκά, τον πόνο του να τον κάνει γέφυρα στήριξης, σωτηρίας σε πολλούς συνανθρώπους μας που έχουν ανάγκη, και ενδεικτικό αυτού το Ίδρυμα Μικροί Ήρωες και το σλόγγαν. Εδώ και 8 χρόνια γίνονται διάφορες εκδηλώσεις. Θα έχει και στις 20 του μήνα μια εκδήλωση με τους ΟΗ, 8η χρονιά. Και είναι ενδεικτικό αυτό που λέει ότι κανένα παιδί δεν πρέπει να πολεμά μόνο του τον καρκίνο. Αυτό δείχνει τα ανθρώπινα συναισθήματα και την αλληλεγγύη που επικρατεί, γιατί κακά τα ψέματα στις μέρες μας, οι αξίες και οι αρχές έχουν μπει πάρα πολύ στο περιθώριο. Μάλιστα. Αυτός ο Λουκάς Φουρλάς που ξέρεις εσύ. Τι να πούμε στον Ανδρέα? Τι να πω, είμαι πολύ συγκινημένος που ακούω το φίλο μου τον Ανδρέα. Ξέρεις, είπε μια κουβέντα ο Ανδρέας ότι περάσαμε και εύκολα και δύσκολα. Στα δύσκολα που περάσαμε, υπήρχε κάτι θετικό για μένα, ότι κάποιοι άνθρωποι έγιναν αδέλφια μου. Πραγματικά, και στάθηκα δίπλα μου από την πρώτη στιγμή μέχρι και σήμερα και δεν με εγκατέλειψαν ποτέ. Και ένας από αυτούς ήταν ο αδερφός μου Ανδρέας Αναστασίου, ο οποίος, όπως το θυμάμαι, να μπαίνω στο λόγο τότε το 1994 και να βρίσκω μπροστά μου ως αθλητικογράφο και ως παρουσιαστή, παρέμεινε ο ίδιος και σε φάτσα και σε ψυχή και δίπλα μου. Ανδρέα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το όσα έχεις πει. Αυτό που παρέλειψες να πεις είναι ότι όλα αυτά με τους μικρούς ήρωες που πετύχαμε, μαζί τα ξεκινήσαμε. Από μια μικρή ομάδα ανθρώπων που ήσουν και εσύ εκεί στην πρώτη γραμμή, και αυτή η μικρή ομάδα των 7-8 ατόμων τότε είναι σήμερα μια τεράστια εθελοντική προσπάθεια που σκεπάζει στην αγκαλιά της εκατοντάδες παιδιά κάθε χρόνο και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Και δεν θα ξεχάσω ποτέ μου ότι δεν με εγκατέλειψες ποτέ όταν είχα ανάγκη και όταν χρειαζόμουν κάποια στηρίγματα. Αυτό άλλωστε είναι οι φίλοι. Φίλοι που γίνονται στην πορεία αδέλφια, και σε ευχαριστώ ειλικρινά. Είναι η πρώτη φορά που έχουμε έτσι την ευκαιρία να τα πούμε και από αέρος για όλο αυτό το διάστημα. Και πραγματικά νιώθω ευλογημένος που ήσασταν δίπλα μου και εσύ και κάποιοι άλλοι φίλοι όλο αυτό το διάστημα. Ανδρέα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την παρέμβασή σου από τις Βρυξέλλες. Καλό βράδυ σε σένα. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Πώς νιώθεις, αλήθεια, που είσαι στην απέναντι πλευρά? Γιατί συνήθως είναι εσύ που ρωτούσες τις ερωτήσεις μια ζωή και είχες και τους πολιτικούς απέναντι. Δεν είναι το καλύτερο μου, η αλήθεια. Είναι πιο εύκολο να ρωτάς. Θέλω να πιστεύω ότι είπες στην αρχή ότι να δούμε και λίγο τον άνθρωπο, Λουκά. Έχω την εντύπωση ότι δεν άλλαξε και πάρα πολύ στην πορεία της ζωής μου ως άνθρωπος, είτε στη δημοσιογραφία είτε ως δημόσιο πρόσωπο. Αντιλαμβάνεσαι τι γίνεται. Να πω εγώ ότι τον έχω γνωρίσει το 1994 στο ραδιόφωνο του Λόγου, εκείνο το Σάββατο βροχερό απόγευμα. Θυμάμαι, μόλις μπαίνεις στο κτίριο του Λόγου αριστερά, που εκεί ήταν το ραδιόφωνο και ήσουν μόνος σου στην αίθουσα σύνταξης. Συνήθως ήμουν μόνος μου, διότι έκανα πρωινά, 5 το πρωί, 6 το πρωί. Ακριβώς, και ήμασταν εκεί και βλέπαμε και μιλούσαμε για συνέντευξη για το περιοδικό Flash. Το περιοδικό Flash, το οποίο ήταν, για όσους φυσικά όσοι έχουν γεννηθεί μάλλον μετά το 2000 τόσο, ούτε ξέρουν καν για τι πράγμα μιλάμε. Το περιοδικό Flash ήταν το πρώτο περιοδικό νεολαίας τότε. Ο Πάμπης ο Βάτης, αν δεν κάνω λάθος, της Κατερίνας Βάτη, ο πατέρας, το είχε ξεκινήσει. Και το πιο συγκλονιστικό κομμάτι του περιοδικού, πέραν των συνεντεύξεων και των εξωφύλων κλπ., ήταν αυτή η στήλη, αν θυμάσαι, που ήταν τα μηνύματα. Δηλαδή, επειδή τότε δεν υπήρχε το ίντερνετ και τα μηνύματα και το Instagram και το Facebook κλπ. Για παράδειγμα, έβλεπες μια κοπέλα στο πανηγύρι του χωριού τάδε και έγραφες μετά από μια εβδομάδα στην κοπέλα που βρήκα στο πανηγύρι τάδε, εύχομαι το χαμόγελο να μην λείψει ούτε από το πρόσωπό της, αν θέλεις επικοινώνα μαζί μου κλπ. Μέσω του Flash. Δηλαδή ήταν ριζοσπαστικό τότε το Flash για την εποχή του. Και ναι, ήσουν τότε, και έχω την εντύπωση ότι η πρώτη μου συνέντευξη, αν δεν κάνω λάθος, ήταν στο περιοδικό Flash.
Ως δημοσιογράφος και την έδειξα συνέντευξη. Ακριβώς. Λοιπόν, Μαζί κάναμε τη συνέντευξη. Ήταν ερωτηματολόγιο, αν θυμάμαι, ναι. το οποίο είχε απαντήσει γράφοντας εγώ τις απαντήσεις μου. Ναι. Εντάξει, δεν υπήρχαν ούτε Word τότε, ούτε οτιδήποτε σε τεχνολογία. Μιλάμε για το 1994. Ήμουν στρατιώτης τότε. Ναι, το θυμάμαι. Ήταν η πρώτη μου συνέντευξη στο περιοδικό Flash. Από τότε όμως ο δημοσιογράφος ζυμώθηκε στα δύσκολα, ζυμώθηκε στα εύκολα, ζυμώθηκε και στο κομμάτι τις σχέσεις με τους πολιτικούς. Γιατί είχες ένα πολιτικό απέναντί σου, όπως και εμείς έχουμε τώρα απέναντι μας ένα πολιτικό, ο οποίος κάνει τα πράγματα πράξεις. Κοίταξε, ήταν αυτό που ένιωθα πάντα. Καταρχάς, δεν βάζω τον εαυτό μου την ταπέλα του πολιτικού, δεν ξέρω αν είναι καλός ή κακός. Δεν νιώθω πολιτικός. Νιώθω ένας άνθρωπος που βγήκε από την κοινωνία, ένας απλός πολίτης, ο οποίος είχε τις δικές του εμπειρίες και τα δικά του βιώματα. Έχει στηριχθεί από την κοινωνία ως εκπρόσωπος της κοινωνίας για να την εκπροσωπεί στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Και από τότε νιώθω ο Λουκάς, ο οποίος εκπροσωπεί αυτό το κομμάτι της κοινωνίας. Δεν ένιωσα ποτέ μου ότι ήμουν πολιτικός γεννημένος του κομματικού σωλήνα να ανέλθω και να ανεβώ κλπ. Ήμουν, αν θέλεις, ένας πολίτης που έθεσε τον εαυτό του στη διάθεση των πολιτών, εκτιμήθηκε και αυτό ψηφίστηκε. Άρα με ρωτάνε καμιά φορά πολιτικός ή οτιδήποτε άλλο και λέω άνθρωπος της κοινωνίας που αυτή τη στιγμή εκπροσωπεί τους συμπολίτες του. Αυτό θέλω να πιστεύω. Ένας πολιτικός όμως κάνει πράξεις. Βλέπεις ότι υπάρχει και απαξίωση από τη νέα γενιά στους πολιτικούς, γενικά και στην πολιτική. Σίγουρα, ναι. Δεν πάνε να ψηφίσουν, είναι θυμωμένοι κτλ. Και βλέπουν και έναν άνθρωπο ο οποίος μάχεται για αυτούς. Και όχι μόνο. Αυτό νομίζω ότι... Με αποτέλεσμα. Εγώ σε είδα και πριν από μερικές μέρες που ήμασταν εδώ στις Βρυξέλλες, στην εκδήλωση που έχεις κάνει, πόσος κόσμος γύρω-γύρω, πόσος κόσμος να μιλήσει. Κοίταξε, να σου πω τι νιώθω. Νιώθω μια τεράστια ευθύνη. Όταν μπαίνεις σε μια διαδικασία εκλογών και δεν είσαι ούτε ο πρόεδρος, ο αντιπρόεδρος του κόμματος, ούτε βουλευτής κλπ., μπαίνεις ως αριστείδης σε ένα ψηφοδέλτιο. Ουσιαστικά είσαι φιλοξενούμενος στο ψηφοδέλτιο. Και έρχεται ο κόσμος και σου δίνει μια τεράστια πρωτιά, εκφαντική πρωτιά. Χωρίς να έχεις κάνει τραπέζια, Άγγελε, χωρίς να έχεις ταΐσει κόσμο, χωρίς να έχεις κάνει ρουσφέτια κλπ. Τούτο σημαίνει κάτι. Για μένα, μέσα μου ερμηνεύτηκε ως μια τεράστια ευθύνη. Δεν το πήρα Παναγιά μου, είμαι πρώτος ή οτιδήποτε άλλο. Ήταν μια τεράστια ευθύνη, διότι λες, κάποιοι άνθρωποι ξύπνησαν αυτήν την Κυριακή, πήγαν να ψηφίσουν στις εκλογές, έβαλαν του Λουκά του Φουρλά σταυρό, περιμένοντας κάτι. Ότι θα είμαι κάτι διαφορετικό, αν μη τι άλλο. Δεν θα είμαι αυτό το πεπατημένο, ίσως που ξέρουν. Και αυτό για μένα ήταν μια τεράστια ευθύνη, την οποία προσπαθώ καθημερινά να φέρνω εις πέρας και να τα αποκρίνομαι. Γι' αυτό, αν λες ότι παράγω έργο, είναι διότι ντρέπομαι να μην το κάνω. Δηλαδή, θα ήταν ντροπή μου να μου στείλει ο κόσμος εδώ στις Βρυξέλλες, να έχω όλη αυτή τη δυνατότητα να κάνω πράγματα και εγώ να κρυφτώ πίσω από έναν λαϊκισμό, αν θέλεις, ή κάποια πράγματα που πουλούν ή κάνουν θόρυβο και να μην παράξω ουσιαστικό έργο. Προτίμησα τον δύσκολο δρόμο, ο οποίος μπορεί να μην είναι ο δρόμος που πολύ προβάλλεται. Ή ξέρω εγώ, είμαι ο τύπος που κάνω ανούσιες τοποθετήσεις ή λαϊκισμούς ή αντιπαραθέσεις που θα μου φέρουν νούμερα και όλα αυτά τα πράγματα τα οποία ποτέ δεν πίστεψα. Προσπάθησα να προχωρήσω σε έναν δρόμο ο οποίος ήταν πιο δύσκολος. Μπήκα σε επιτροπές που δεν είχε μπει ποτέ κανένας. Επιτροπή Employment, για παράδειγμα, που ήταν πολύ τεχνοκρατική επιτροπή για τα θέματα εργασίας. Και αυτό όμως βλέπεις ότι δεν παίρνει απαρατηρήτω. Είπε και ο Ανδρέας προηγουμένως ότι στην πρώτη μου θητεία εκλέγηκα από τους συναδέλφους μου και από τον κόσμο ευρωβουλευτής της χρονιάς, ως ο πρώτος Κύπριος ποτέ από την πέρα της ένταξης της Κύπρου που εξελέγει σε αυτή τη θέση. Ναι. Άρα ανταποκρίνεται αν θέλεις. Είναι αυτό. Η δύναμη το μύτια, δηλαδή ο κόσμος σε ήξερε και είπε να δοκιμάσω τον Λουκά Φουρλά. Για την εκλογή μου. Νομίζω, να δοκιμάσω τον Λουκά Φουρλά. Να σου πω ότι όταν είχα μπει υποψήφιος το 19 δεν ήμουν στα μύτια. Ήμουν εκπρόσωπος τύπου της Βουλής των Αντιπροσώπων για ένα διάστημα. Άρα ήμουν πίσω από τις κάμερες, δεν ήμουν μπροστά για ένα ολόκληρο χρόνο, 1,5 χρόνο περίπου. Με γνώριζε ο κόσμος από τη τηλεόραση, βεβαίως με γνώριζε. Θα έλεγα όμως ότι πάρα πολλοί της τηλεόρασης προσπάθησαν να μπουν στον χώρο και δεν τα έχουν καταφέρει, άρα δεν ήταν το μοναδικό κριτήριο ότι είχε τηλεόραση ή όχι. Έχω την εντύπωση ότι είχα μια δημόσια εικόνα ενός ανθρώπου ο οποίος ήταν στην τηλεόραση και κάνοντας εκπομπές με την ευγένεια του πάντα, διότι είχα η τακτική μου ήταν να δώσω το καλεσμένο μου, όπως κάνεις και εσύ, καλή ώρα, την ευκαιρία να πει κάποια πράγματα χωρίς να αυτοπροβάλλομαι. Δεν είχα έννοια να βγω από την εκπομπή και να πω ήμουν καλός. Όχι, δεν είχα τέτοια. Η ερώτηση που έκανα πάντα ήταν καλός ο καλεσμένος μου, τα έπαιρνε καλά, μπορούσα να διαφωνήσω μαζί του
100%. Όμως το δικαίωμα να τα πει και να του δώσουν ευκαιρία να τα πει, κάνοντας ερωτήσεις με ευγένεια, δύσκολες μεν κλπ., αλλά μπορεί να τις κάνεις με πολύ μεγάλη ευγένεια, νομίζω ότι είχε εκτιμηθεί. Επίσης, από το 2017, λόγω της προσωπικής μου ιστορίας, είχα και έναν κοινωνικό έργο το οποίο δεν πέρασε παρατήρητο από τον κόσμο. Δεν ήταν θέμα λυπηθήκαμε τον Λουκά και το ψηφίσαμε. Ήταν θέμα ότι ο Λουκάς αυτά τα 3 χρόνια έκανε ένα κοινωνικό έργο το οποίο ήταν πολύ πολύ εμφανές στη δημόσια ζωή. Και νομίζω ότι αυτό ήταν το κύριο, αν θέλεις, κίνητρο κάποιους ανθρώπους ότι ο Λουκάς είναι καθαρός. Δεν ακούσαμε ποτέ να εμπλακείται σε σκάνδαλα οτιδήποτε άλλο, ούτε θα ακούσετε ποτέ, διότι δεν το έχω αυτό το παιχνίδι, δεν το έχω αυτό το άθλημα. Άρα δώστε μια ευκαιρία να δούμε αν μπορεί να κάνει κάποια πράγματα. Και δίνοντας μου την ευκαιρία, ένιωσα την ανάγκη να κάνω πράγματα. Και όταν μπήκε σε αυτό το τεράστιο κτίριο εδώ, γιατί μπαίνοντας και εμείς ως. Μια ολόκληρη πολιτεία. Είναι μια ολόκληρη πολιτεία. Δηλαδή, χάνεσαι εδώ μέσα αν δεν έχεις χάρτη. Μέχρι και στα στούντιο ή τα γραφεία σας ή όταν κάνετε την εκδήλωση, σε ποιο κτίριο, σε ποιο. Εμείς ακόμα, μην αγχώνεσαι, εμείς ακόμα προσπαθούμε να τα βρούμε. Να τα βρούμε, ναι. Πώς ένιωσες εσύ? Ήταν η πρώτη μας παρουσία ήταν Στρασβούργο. Ήταν Στρασβούργο που ήταν, επίσης ένα τεράστιο που ήταν η ορκομοσία. Δηλαδή πήγαμε Στρασβούργο, έγινε η ορκομοσία, η τελετή, η διαβεβαίωση, αν θέλεις να την πούμε έτσι, και μετά ήταν Βρυξέλλες. Αυτό που ήταν η πρώτη μου εντύπωση ήταν πρώτον, πήγα να πάρω καφέ από το μηχάνημα που βάζει καφέ και μπροστά μου ήταν ο Αντώνιο Ταγιάννη, ο πρόεδρος του Κοινοβουλίου, και περίμενε τη σειρά του να πάρει καφέ από το μηχάνημα. Και όταν κάποιος πήγε να του πει, ελάτε κύριε πρόεδρε, ξέρω εγώ, είπε, όχι, αυτή είναι η σειρά μου. Πρώτο μάθημα, ότι εδώ δεν υπάρχει ποιος ίσως από κάποιον άλλον ή είμαι πρόεδρος, ξέρεις, προηγούμε κλπ. Όλοι είναι ίσοι. Δεύτερον, όταν μπήκα σε αυτή, ανοίξα την πόρτα. Το ίδιο νιώσαμε και εμείς, σε διακόπτω, χθες που περπατούσαμε στο διάδρομο μαζί με την Ρομπέρτα Μέτσολα. Την πρόεδρο μας, την Ρομπέρτα. Ναι, αγαπημένη μου φίλη. Δηλαδή, όπως επίσης και πολλούς άλλους δυνατούς ανθρώπους εδώ στο Εδώ δεν έχει δυνατό και μη δυνατό. Εδώ υπάρχει είμαστε 720 ευρωβουλευτές. Έχουμε ακριβώς τον ίδιο χρόνο ομιλίας, έχουμε ακριβώς τα ίδια δικαιώματα, τις ίδιες ευθύνες, έχουμε ακριβώς τον ίδιο χρόνο ομιλίας και τις ίδιες δυνατότητες να παράξουμε για την Ευρώπη και τους Ευρωπαίους πολίτες. Αυτό είναι τεράστιο μάθημα. Και το άλλο, το παραμύθι ότι είμαι από μικρή χώρα και δεν μπορώ κλπ. Αυτό είναι καταρρίπτεται στα μάτια ολονών όταν έρθεις εδώ και καταλαβαίνεις ότι δεν υπάρχει μικρή χώρα, υπάρχει μικρός άνθρωπος και μικρός ευρωβουλευτής. Μπορεί να είσαι από μικρή χώρα και να είσαι τεράστιος, μπορεί να είσαι τεράστια χώρα και να είσαι μικρός, διότι δεν παράγεις έργο. Άρα εδώ είναι το τι παράγεις που είναι το κριτήριο των πάντων. Και θα δούμε και στη δεύτερη ώρα της εκπομπής, στο δεύτερο μέρος, τι είναι εκείνο που παράγεις εσύ και θεωρείς ότι είναι η επιτυχία του Λουκά, αλλά μετά τον καφέ τι έγινε. Λοιπόν, και μετά μπαίνοντας στην αίθουσα του Κοινοβουλίου και βλέποντας αυτή την τεράστια αίθουσα στα πόδια μας, την οποία εγώ ως δημοσιογράφος την έβλεπα από τον εξώστη, διαπίστωσα ότι δίπλα μου καθόταν ο Σίλβιο Μπερλουσκόνη. Τελεβάνησε. Μπροστά μου καθόταν ο κύριος Βασέσκου, ο οποίος ήταν 2 φορές πρόεδρος της Ρουμανίας. Και ήταν συνάδελφοι μου. Και ήμουν εκεί, ισότιμος, μαζί τους, διότι κάποιοι Κύπροι πολίτες μου έδωσαν το δικαίωμα να υπάρχω σε αυτή την αίθουσα. Και εκεί λες, θα σου πω τι είπα ακριβώς μέσα μου. Λέω, κοίταξε ρε παιδί μου, ήταν κάτι το οποίο μοιράστηκα με τον Λευτέρη Χριστοφόρου. Ο γιος του Τάσου και της Βαθούλας, από τη Λεμεσό, Προσφυγόπουλο, από τη μεριά της μάνας του κλπ. Που τα έβγαζε πέρα δουλεύοντας τα καλοκαίρια στα χτίσματα για να μπορέσω να σπουδάσω. Είμαι εδώ, εκπροσωπώντας την πατρίδα μου, καθόμαι δίπλα από τον Σίλβιο Μπερλουσκόνη και τον κάθε Βασέσκου και έχω τα ίδια δικαιώματα και το ίδιο χρόνο ομιλίας και μπορώ να κάνω ό,τι κάνω και αυτή την ίδια ώρα. Ήταν για μένα ένα τεράστιο, να θέλεις, αίσθημα εφορίας αλλά και ευθύνης. Γι' αυτό μου πες, παράγεις έργο. Ναι, δηλαδή ντροπή σου να μην πάρεις έργο. Όταν σου δίνει αυτή τη δυνατότητα ο κόσμος να έρθεις εδώ να κάνεις 5 πράγματα, να κρυφτείς πίσω από λαϊκισμούς και πομφόλιγες που πουλάν, δεν το έχω να το κάνω. Λοιπόν, θα μου επιτρέψει να πάμε σε σύντομες διαφημίσεις, γιατί ξέρεις, ο χρόνος της τηλεόρασης είναι, κυρίες και κύριοι, στο δεύτερο μέρος της εκπομπής Προσωπικότητες, ο Λουκάς Φουρλάς, σε λίγο.
Καλώς ορίσατε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής Προσωπικότητες, εδώ στην τηλεόραση Capital. Ο Ευρωβουλευτής Λουκάς Φουρλάς είναι μαζί μας. Λοιπόν, τι είναι αυτό το έργο, Λουκά, που θεωρείς ότι σε αυτά όλα τα χρόνια που είσαι στην Ευρωβουλή και με την επανεκλογή σου, θεωρείς ότι ο κόσμος θυμάται τον Λουκά? Κοίταξε, αν πάρω την πρώτη θητεία, θα έλεγα ότι ήταν δύο τα κυριότερα σημεία, τα οποία και εγώ θυμούμαι με έντονο τρόπο. Ήταν το BT Cancer Plan, το οποίο για μένα ήταν ένα τεράστιο project που καταφέραμε να βάλουμε το θέμα του παιδικού καρκίνου και των καρκίνων στην πρώτη γραμμή της ατζέντας του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και να κερδίσουμε 5, κάτι δισεκατομμύρια ευρώ για την ενημέρωση, για την παραγωγή νεοφαρμάκων κλπ. Ήμουν ένας από τους συγγραφείς, ένας από τους προτεργάτες και ήταν κάτι το οποίο θεωρώ μεγάλη τιμή μου ότι κατάφερα να κάνω, βάλω και εγώ ένα κομμάτι, ένα λιθαράκι σε αυτή την προσπάθεια. Το European Year of Skills, το οποίο ήταν για μένα ένα τεράστιο project δισεκατομμυρίων ευρώ και ήμουν εισηγητής του Ευρωκοινοβουλίου για τη χρονιά, δηλαδή δεν ήταν απλώς ένα report, ήταν European Year of Skills, ήταν Ευρωπαϊκό Έτος Δεξιοτήτων. Κατάφερε ένας Κύπριος Ευρωβουλευτής στην πρώτη του θητεία να το φέρει εις πέρας, με αποτέλεσμα να δεχτώ τα συγχαρητήρια και της Προέδρου του Κοινοβουλίου και της Προέδρου της Κομισιόν και του Συμβουλίου ως ένα project το οποίο επικοινωνήθηκε όπως έπρεπε και πάρα πολλές ευρωπαϊκές χώρες και πάρα πολλοί εκατομμύρια νέοι άνθρωποι σε ολόκληρη την Ευρώπη έχουν επωφεληθεί από τα προγράμματα του European Year of Skills για να κάνουν skilling, reskilling, να μπορούν να εκπαιδευτούν, να μετεκπαιδευτούν για να μπορούν να αντιμετωπίσουν τις νέες συνθήκες εργασίας που προκύπτουν. Η νέα θητεία ξεκίνησε πολύ πιο δυναμικά από την πρώτη. Ήσουν έτοιμος? Το έλεγα ότι είσαι πιο μπασμένος, είσαι πιο έμπειρος, είσαι ο παγιός, όπως λέμε στο στρατό, άρα μπορείς να πεις από την αρχή με τα μπούνια. Τι να πρωτοθυμηθώ, την Επιτροπή ΦΑΜ που για πρώτη φορά στην Κύπρο για το θέμα των κακοποιημένων γυναικών το 1974, που άνοιξε μετά από 50 τόσα χρόνια. Το γεγονός ότι ανοίξαμε για το φάκελο των αγνοωμένων με τους συγγενείς εδώ στο Κοινοβούλιο, με τη Μάντολες, την κυρία Μάντολες και τον Ιμπραήμ Ακανσόη να εξιστορούν τα δικά τους δράματα και να συγκινούν ολόκληρο το Κοινοβούλιο, το οποίο από τότε μπήκε δυναμικά στο να δούμε τι κάνουμε για το θέμα των, για το θέμα των αγνοωμένων. Το ότι είμαι ο πρώτος Κύπριος Ευρωβουλευτής που έχει προεδρία αντιπροσωπείας Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και ξένης χώρας που είναι η Σερβία, είναι πολλά. Μπήκα πιο δυναμικά. Η αλήθεια Μπήκες πιο δυναμικά, αλλά έχουμε μία δημοσιογράφο από την Κύπρο, να την καλησπερίσουμε και να τη χαιρετήσουμε για να δούμε ποια είναι. Στέλλα, το όνομά της νομίζω. Στέλλα Σάβα, σε καλησπερίζουμε από τις Βρυξέλλες. Γεια σας από τη Λευκοσία. Ακούω το σύνορα το ψώνιο μου που μιλάει και χαίρομαι το. Γεια σου Στέλλα μου. Γνώριμη είναι η φωνή και να μην έβλεπα την εικόνα. Αγαπημένη Στέλλα Σάβα. Αγαπημένη Στέλλα. Αγάπη μου, Λουκά μου. Έχει ώρα που μας παρακολουθεί. Εγώ σε άκουγα κάποια στιγμή στο αυτή. Άκουγα και τον Αναστασίου. Τι είναι η ερώτηση που θα έκανες εσύ στον Λουκά? Θέλω να σας δείξω κάτι πριν να πάμε, Άγγελε μου. Θέλω να δείξω κάτι του Λουκά, γιατί έμεινα επίτηδες σε αυτό το σημείο. Ναι. Να ξέρουμε του πω το ότι χώρο. εγώ περίμενα. Ξέρουμε Ναι, το χώρο. ναι, εσύ βέβαια. Ναι, αλλά εγώ περίμενα να φτιάξω τον Λουκά για ένα λόγο. Για να πιω το καμαρίνι του. Από όλο Λεμεσός, λέει. Κοίταξε, νομίζω ότι υπάρχει ακόμα εκεί, δηλαδή δεν το φύγει κανένας. Δεν είναι κανένα. Όχι, τώρα θέλω να το φύγω εγώ. Έλα να σου πω, σας πω, να είμαι στο καμαρίνι και μέσα στον τουλάπι είναι και αυτό κολλητούθηκε ακόμα. Μετά απ' όλα, ναι, βεβαίως. Ήταν... Κοίταξε, νομίζω ότι από τον καιρό που ήμουν στο ΡΙΚ, όπου υπήρχε τείχος λευκός, έγραφε ένα Απόλλων πάνω για να δώσω την παρουσία μου. Και εκεί στο λόγο, στο κτίριο τέλος πάντων που πότε μιλούσαμε και δεν μου είπε τίποτα για το. Εντάξει, ήταν έκπληξη φυσικά, δεν μου είπε τίποτα Στέλλα ότι θα βγει στην εκπομπή. Προσπαθώ να σε πιάσω χτες για άλλο λόγο, αλλά δεν σε βρίσκα. Ήμουν στην εκδήλωση, ξέρω εγώ. Αν μπορώ να πω κάτι, είπα στην αρχή ότι για τον Ανδρέα Αναστασίου, ότι είπα, ισχύει για τη Στέλλα. Ήταν από τους ανθρώπους που ήταν δίπλα μου στα εύκολα και στα δύσκολα και είναι από τους ανθρώπους που χτίσαμε μαζί αυτό που λέμε μικροί ήρωες. Και χαίρομαι πραγματικά που η Στέλλα μέχρι σήμερα παραμένει δίπλα μου και είναι από τους προτεργάτες πλέον του Ιδρύματος στην Λεμεσό. Λοιπόν, μιλούμε για σένα σήμερα. Να το πω, να το βγάλω ρε Στέλλα, μια και κόψα σε αφού το τηλέφωνο δεν μπορούμε να τα πούμε, δεν βρίσκουμε ώρα.
Ξέρεις πώς σ' αγαπώ πραγματικά. Ξέρεις πώς σ' αγαπώ πραγματικά. Και είναι ευκαιρία να σου πω ότι αν δεν ήσασταν δίπλα μου, δεν ξέρω αν θα τα καταφέρνα. Και βάλω τελεία. Παρακαλώ, μπορεί να μιλήσεις. Το ίδιο ισχύει όμως, Άγγελε, εγώ θέλω να το πω. Το ίδιο ισχύει και για τον Λουκά για τις δικές μας δύσκολες στιγμές. Γιατί πάντα αρέσκει του να λέει για τους άλλους για να αποφύγει να λέει για τα δικά του. Το ίδιο ισχύει και για τον Λουκά για τις δικές μας δύσκολες στιγμές που είχαμε και εμείς αρκετές στη ζωή μας, όλοι οι φίλοι. Ο Λουκάς είναι ο άνθρωπος που σε ανύποπτο χρόνο εντζαμέ. Και εγώ γιατί τερκάζω με τον Λουκά? Γιατί δεν θα πούμε ένα στο άλλο τα κλισέ. Θα πούμε μια κουβέντα, μπορεί να μια πελάρα, αλλά καταλαβαίνεις ότι είναι δίπλα σου και νιώθεις. Εγώ θέλω να πω μια ιστορία, να μου επιτρέπετε, μια προσωπική μου ιστορία μαζί με τον Λουκά. Πρόσεχε να με να πεις, όταν ήρθα... Υπάρχει μοντάζ στην εκπομπή, να μην ανησυχείς. Λοιπόν, όταν ήρθα πρώτη φορά για interview στο ΜΕΚΑ τότε, κάθομουν έξω στους καναπέδες. Αγχωμένη, εντάξει, ήμουν στο Capital, Άγγελε. Ναι, το ξέρω. Από το Capital, ναι, για να έρθω στο ΜΕΚΑ. Και κάθομουν αγχωμένη στους καναπέδες και έρχεται ο Λουκάς ο Φουρλάς, που τότε ήταν ήδη γνωστός. Και λέει μου, γεια σου, είμαι ο Λουκάς Φουρλάς, έλα μέσα. Θυμάσαι, Λουκά, γιατί θυμάσαι? Έτσι έπιασε με από το χέρι και με πήρε μες στο γραφείο του τότε στην Division για να κάνω το interview μου. Και έτσι ξεκίνησε η σχέση μαζί με τον Λουκά. Εκ των υστέρων βέβαια έμαθα ότι παρακολουθούσε με από το Capital, αλήθεια ψέματα. Και ότι είχε προτείνει που τότε ο Λουκάς. Ήταν να σου πω, θυμάμαι πάρα πολλά καλά τι έγινε. Ήμουν στο γραφείο. Μες ο Μάριος εσύ τσίπη του είναι έξω. Ναι. Θέλω πάντα να σε ρωτήσω. Λοιπόν, επειδή ξέρεις, στο Μέγα είχαμε όλες τις οθόνες και βλέπαμε τα δελτία ειδήσεων. Ένα από αυτά τα δελτία ειδήσεων ήταν το Capital. Και Στέλλα έκαμε στο δελτίο στο Capital. Και καθόμουν θυμώ τη φάση. Ήταν ο Μιχάλης ο Παυλίδης, ήταν ο Μάριος ο Παπαηλία κλπ. Και γύρισα και λέω του Μάριου του Μιχάλη του Παυλίδη, τούτη η κοπέλα είναι πάρα πολλά καλή. Πρώτα, έχει πάρα πολλά στην άρθρωση. Εμφανισιακά στο δελτίο, γιατί δεν της φώνασε δεν έρθει τίποτα. Λοιπόν, αυτή ήταν η πρώτη φάση. Και όταν ήρθες, και σε είδα καθώς αριστερά στον καναπέ, αν θυμάσαι, και σου είπα έλα μέσα στον Παυλίδη, διότι ήταν μιλημένο πλέον το περιβάλλον. Δηλαδή είχαν παρακολουθήσει πάρα πολλά δελτία σου, εκπομπές κλπ. Και νομίζω ότι είχε ψηθεί ας πούμε η ιστορία. Εγώ δεν το ήξερα εκείνο το διάστημα, αλλά έτσι ξεκινήσαμε με τον Λουκά να είμαστε φίλοι. Και το δελτίο ειδήσεων του Capital είναι πριν από τα κεντρικά δελτία ειδήσεων των καναλιών που παρουσιάζεις εσύ και τα λοιπά. Άρα μεγάλο σχολείο, Άγγελε, το Capital. Μια χαρά. Σίγουρα. Πώς είναι να πάρνει συνέντευξη από τον Ευρωβουλευτή Λουκά Φουρλά? Του λέει του κύριε Φουρλά, ας πούμε. Ναι, να σου πω, η κόρη μου, επειδή ξέρει τη σχέση μας με τον Λουκά, μια μέρα με βλέπε μες στον αέρα μου μαζί με τον Λουκά και λέω του κύριε Φουρλά και με τηλέφωνο και λέει μου, μάμα, γιατί λες τον Λουκά κύριε Φουρλά? Δεν μπορούσε να καταλάβει το μόνο. Ναι, αλλά δεν χαριστήκες μου ποτέ όμως. Ο Λουκάς φεύγει το όμως, Άγγελε μου. Ο Λουκάς φεύγει και του λέει, ναι, Στέλλα μου, καμιά φορά, αλλά είναι απλώς σαν άνθρωπος. Δεν μου χαριστήκες ποτέ όμως σε συνέντευξεις. Δηλαδή, δεν χαριστήκες μου ποτέ να με ρωτήσεις πράγματα, διότι είμαστε φίλοι κλπ. Αντίθετα. Και ουδέποτε έχουμε συνεννοηθεί. Ουδέποτε. Να σου το πω του τον Άγγελε, δηλαδή προς τιμήν του, δεν θα σχολιάσω για άλλους που έχουμε σχέσεις ή όχι τόσο φιλικές. Είναι προς τιμήν του. Πάντα θα τον στείλω μήνυμα ή θα πάρω τη Μαρίνα μας στις Βρυξέλλες να της πω θέλω τον Λουκά. Ούτε η Μαρίνα ούτε ο Λουκάς θα μου πούν τίποτα. Φκένει στον αέρα και δεν ξέρει. Και είχε φορά που είχαμε και την παράθεση στον αέρα. Βεβαίως, ναι. Εννοείται. Αυτή είναι η δουλειά του σωστού δημοσιογράφου. Έτσι αλλιώς τώρα είναι. Άρα να δούμε ότι σύντομα θα είσαστε και συνάδελφοι εδώ. Τι είναι να κάνω εγώ στις Βρυξέλλες? Όχι. Όχι, πολλά παγωμένα για μένα. Δεν κάνεις μακριά που τη λέμε στο μάνα μας. Έχει θέρμαση στο Ευρωκοινοβούλιο. Λοιπόν, Στέλλα μου, σε ευχαριστούμε πολύ αυτή την παρέμβαση πραγματικά. Εγώ ευχαριστώ, Λουκά μου, σε αγαπάμε πάρα πολύ. Χαιρόμαστε, θέλω να του σου πω ειλικρινά, ότι είμαστε πολλά περήφανοι για σένα, για όσα έχεις καταφέρει. Τώρα μιλώ σαν φίλη και σαν δημοσιογράφος, αλλά εκ της θέσεως μου ξέρω να κρίνω. Δεν το λέω γιατί είμαι φίλη του, αλλά μακάρι να είχαμε αλλότοσους ευρωβουλευτές σαν τον Λουκά. Το λέω ειλικρινά σαν ένας πολίτης και σαν φίλη του.
κάνει τρομερό έργο ο Λουκάς, διάτα με ψυχή του και πολλές φορές ο κόσμος μπορεί να μην το αντιλαμβάνεται, αλλά δεν έχει πιο ευαίσθητο που τον άνθρωπο που κάθεται δίπλα σου. Και η ευαισθησία του φκένει του σε άγχος και πελάνεις και μασούλους. Αλλά αγαπούμε τον πολλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είμαστε σε χαιρετήσουμε από τις Βρυξέλλες. Καλή συνέχεια, καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε. Άρα, η σχέση σου με τους φίλους σου γενικά, δηλαδή κατεβαίνεις κάτω στην Κύπρο, βλέπεις τους, πάτε έξω, μαγειρεύεις τους, να μαγειρεύσω είναι το δύσκολο, έχω ώρα, αλλά εντός με τη Στέλλα ότι μπορεί να μην μιλούμε κάθε μέρα, λόγω του ότι εγώ είμαι πάνω Βρυξέλλες κλπ. Αλλά άμα χρειαστώ κάτι, ξέρω ποιος να πιάσω. Και όταν χρειαστούν κάτι, το τηλέφωνο μου ξέρουν το αμέσως και νομίζω ότι μιλούμε άλλη γλώσσα. Και με τη Στέλλα, και με τον Ανδρέα, και με τη Μαρίνα, και με τον Μάριο. Με τον Άθον και τον Κωνσταντίνο, που είναι εδώ κοντά μας. Καλησπέρα σας. Πέμω αλήθεια τώρα. Καλησπέρα σας. Έχουμε εδώ ο Άθος και ο Κωνσταντίνος είναι εδώ και μας παρακολουθούν. Να μιλήσουν λίγο, για να τους δούμε λίγο, για να πούμε και τα... Άθος Ρουσουνίδης και ο Κωνσταντίνος Τοκινόφτας. Να μας ακούνε. Είμαστε έτοιμοι να βάλετε κάμωσα μπιπ ή... Όχι, δεν μπορούμε να βάλουμε μπιπ και τα λοιπά. Να τους έχουμε, μπορούμε. Μα πού είναι? Τους έχουμε, ναι. Αν μιλήσουν θα τους ακούσουμε. Ακούω τη φωνή του Άθου. Εμείς σας βλέπουμε. Ωραία, μιλήστε τότε και αμέσως ήρθατε. Και μαζί, είδες τους. Μας ακούτε? Σας ακούμε πεντακάθαρα. Πέτω, Λούκα, πέτω. Τα κοθόνια. Καλησπέρα σας. Εμείς έκαναμε προεκλογική για να μην ευκεί ο Φουρλάς, ευρωβουλευτής. Για να μην το χάνουμε. Εχάσαμε τον που δίπλα μας και ήταν το νόημα της ζωής μας. Δηλαδή είχαμε κάτι να μιλούμε. Ό,τι είπαμε, αν και να αντιλαμβάνεσαι ότι... Θα τους κλείσω. Μπορούμε να επικαλεστούμε τεχνικό πρόβλημα να πέσει αυτό. Ο Άθος και ο Κωνσταντίνος είναι κουμπάρι. Είναι φίλοι από τον καιρό της Θεσσαλονίκης, της πόλης μας, που αγαπούμε οι τρεις μας. Από συμφοιτητές μαζί, σε διαφορετικές σχολές βέβαια, αλλά από τότε είμαστε μαζί φίλοι. Οι δύο τους κατάφεραν να μένουν απέναντι τα σπίτια τους, ξέρεις, ότι δεν μπορούν να χάσουν ένα στον άλλο ούτε λεπτό. Στη Λεμεσό εννοείται. Στη Λευκοσία. Στη Λευκοσία, ναι. Και είναι πέρα από την πλάκα που έχουμε μεταξύ μας, είναι από τους ανθρώπους που αγαπώ, στηρίζομαι και τους θεωρώ στα δύσκολα βράχους μου. Και τον Κωνσταντίνο και τον Άθο. Να τους ακούσουμε όμως. Πρέπει. Θέλει να τους ρωτήσεις καμιά ερώτηση, να θυμηθείς τα δημοσιογραφικά σου. Να τους ρωτήσω. Να τους ρωτήσω εγώ. Να τους ρωτήσω εγώ. Ένωσε δουλειά να κάνετε έτσι ώρα. Εμένα... Ότι χρειάζονται δύο φίλοι να έρθουν στην εκπομπή και πάντα σε μπορούσαμε να... Ποιος είναι ο Λουκάς Φουρλάς που ξέρετε εσείς από την Θεσσαλονίκη? Αν θέλετε, Άγγελε, μπορεί να μας ρωτήσετε και πριν την πολιτική σταδιοδρομία, ακόμα και πριν τη δημοσιογραφική σταδιοδρομία. Γι' αυτό που λέω, από άνθρωπος που ξέρετε από την Θεσσαλονίκη. Πώς ήταν στα φοιτητικά του χρόνια? Διότι εμείς το γνωρίζουμε τον Λουκά από το 1989 που ήρθε να σπουδάσει στη Θεσσαλονίκη. Εγώ ήμουν ένα χρόνο προηγουμένως, ο Κωνσταντίνος ήταν μαζί του. Και γνωρίζω τον καλά, απ' έξω και ανακατοτά. Είμαστε, πρέπει να το πω τούτο, είμαστε όχι σαν αδέλφια, είμαστε αδέλφια. Εξού και η κόρη μου, ας πούμε, είναι ο νονός της κόρης μου. Είναι εδώ τα σπίτια που σας είπα πριν, είναι σαν το καταφύγιο για τον Λουκά, ότι χρειάζεται κάτι, ξέρει ότι να έρθει ούτε πρέπει να μας τηλεφωνήσει κλπ. Εντάξει, ο Λουκάς είναι ένας άνθρωπος ο οποίος από τους πολύ λίγους φίλους που έχω, ο οποίος δεν άλλαξε ο χαρακτήρας του. Όπως ήταν πριν 35 χρόνια, είναι ο ίδιος προσιτός, απλός, άσχετος αν έγινε μετά παρουσιαστής, επιτυχημένος δημοσιογράφος και ευρωβουλευτής. Αν θέλετε να σας πούμε καμιά ιστορία, εγώ θυμούμαι μια ιστορία που με τον Λουκά, νομίζω το 1990. Η οποία μεταδίδεται στην τηλεόραση, φαντάζομαι. Ναι, ξέρω ότι μεταδίδει, γι' αυτό θα πάμε σε άλλα που μπορούν να μεταδοθούν. Αυτό μπορεί να μεταδοθεί. Είχαμε πάει μαζί, δυο μας, σε μια μουσική σκηνή για να δούμε τον Παπακοσταντίνο, τον Τσαγνή και τον Λαβρέντη, τον Μαχαιρίτη, σαν τον να ξεχαστούν. Τούτη είναι η μουσική που ακούαμε. Άσχετα αν η του χώρου μας είναι διαφορετική, ίσως ανήκει σε άλλο χώρο. Εμείς είναι τούτη η μουσική που ακούαμε πάντα και το ξένο ροκ. Όταν πήγαμε με τον Λουκάν και νομίζω είχαμε λεφτά μόνο για έναν ποτό. Δηλαδή ούτε για ταξί να πάμε πίσω. Ήταν εποχές, αντιλαμβάνεστε, όχι εύκολες.
Πιάμε το ποτό, έβαλε μας και έναν κοροϊκιάνο πάρμαν και μετά και βλέπαμε τον και κατάλαβε το πάρμαν και ύστερα από λίγη ώρα έβαλε μας ακόμα ένα. Και λέει μας έτσι με πλάγιον ήχος, θέλετε και αν κοροϊκιά, και έβαλε μας και κοροϊκιά. Και ύστερα έβαλε μας ο άνθρωπος, δηλαδή έβαλε μας και τα ποτά και ήταν μια πολύ ωραία βραδιά. Νομίζω θυμάται τον Λουκάς. Ήταν εποχές άλλες. Θυμούμαι και όταν ήρθε στον λόγο την πρώτη φορά για να πιάσει δουλειά. Πάλι ήταν δύσκολες εποχές. Ήρθε στη Λευκοσία. Νομίζω με ότος, όχι, χάλασε το αυτοκίνητο του. Εκάγει το αυτοκίνητο όμως στην Κακορατζά και ήρθε με ότοστοπ, ναι, στο πρώτο μου λόγο. Και δεν ήξερε κανένα στη Λευκοσία. Δεν ήξερε κανένα ούτε που να πηγαίνει τα βράδια κλπ. Μαζί που τον παράλαβα. Στην Πάπυρον ήταν το πρώτο στέκι και μου πίσω. Πάρα πολλά που μπορώ να ανακαλέσω στη μνήμη μου. Θα συμφωνήσω με τη Στέλλα που είπε ότι είναι τυχερή η Κύπρος που έχει έναν ευρωβουλευτή σαν τον Λουκά. Το έργο μου παράγει ένα απίστευτο. Φυσικά είμαστε εμπλεκόμενοι στον προεκλογικό του. Διαψεύω τον Κωνσταντίνο και την πρώτη και την δεύτερη φορά. Που την αρχή με μια παρέα, νομίζω κάτω από 20 άτομα που ξεκινήσαμε, η Στέλλα ήταν παρουσία. Πιστέψατε όμως στον άνθρωπο, δηλαδή και στις απαιτήσεις που είχε, άρα είσαστε σίγουροι ότι αυτός ο άνθρωπος που θα στηρίξετε σίγουρα αξίζει. Ο κύριος Κοκκινόφτας, Κωνσταντίνος, εκεί. Τι να πω, καλύψαμε οι υπόλοιποι, τον αγαπούμε τον Λουκάν, είναι καλός ψήστης, άσχετον ότι είπε ότι κάθε πρωτοχρονιά είναι ο ψήστης μας και φέτος θα είναι ο ψήστης. Εγώ ο βοηθός του και ο Άθος να μας βλέπει. Επιβλέπων. Ο δοκιμάζω. Δεν καταφέρνει τίποτα. Μου περνάει. Είναι ο Λούκας, όπως είπε και ο Άθος και η Στέλλα, δεν άλλαξε καθόλου. Παρόλα τα χρόνια που περάσαν και τις θέσεις που έλαβε και τις τιμητικές θέσεις που έχει τώρα ως ευρωβουλευτής και ο οποίος ήταν πρώτος σε σταυρούς. Είμαστε σίγουροι από την αρχή ότι θα πει. Έτσι. Είναι καλός χορευτής. Άμα βγεις έξω μαζί του, περνάς απίθανα. Κάποτε έχανε μας ο Άθος και έβρισκε μας κάπου σε καμιά γωνιά και χορεύκαμε μαζί. Τι σου θυμίζουν όλα αυτά. Έχεις χρόνο, Λουκά, για όλα αυτά, να τους κόψω σε λίγο. Τι να πω, είπε μια κουβέντα ο Άθος και ο Κωνσταντίνος ότι δεν είμαστε σαν αδέρφια, είμαστε αδέρφια. Και μάλιστα από τον καιρό που έχασα τον αδερφό μου, εγώ είναι τα αδέρφια μου. Έχει δίκιο ο Άθος ότι όταν ξεκινήσα να πω στη διαδικασία των προεκλογών και προβληματίζουν κλπ. Ήταν όμως ανθρώπους που είπαν προχωράμε δίπλα σου. Και ξέραν και τις δυνατότητες μου, τις οικονομικές, ότι δεν είχα. Ξέραν και την κατάσταση μου, την προσωπική. Και όμως ήταν, λέω, προχώρα και είμαστε δαμέ. Την μάχη θα τη δώσουμε μαζί. Και όταν, ξέρεις, ξεκινούμε με μια παρέα, λέει ο Άθος, είμαστε 20 άτομα. Και κερδίζουμε τις εκλογές. Και νιώθουμε πλέον, ας πούμε, ότι επιτύχαμε κάτι πολύ σπουδαίο. Δεν ήταν ότι ενίκησε ο Λουκάς. Ενίκησαμε μαζί, δηλαδή ήταν κάτι το οποίο βιώσαμε μαζί. Ναι, αλλά είμαι σίγουρος ότι αυτοί οι άνθρωποι έβλεπαν και ελέγχαν τον Λουκά. Όχι, να σου το πω διαφορετικά. Και ο Άθος και ο Κωνσταντίνος, παρόλο που είναι αδέρφια μου, και είμαστε μαζί και ψήνουμε και τρώμε και διασκεδάζουμε. Και η υπέροχη βαφτιστικιά μου, η κόρη του Άθου, είναι πλέον ενώνει μας για μια ζωή. Θα έλεγα ότι είναι και οι πιο αυστηροί κριτές μου. Δεν θα με αφήσουν ότι Λουκά μου είσαι μπράβο, ότι ξέρω εγώ. Είναι άνθρωποι οι οποίοι, επειδή αγαπούμε πραγματικά, να πούν να μην σου λάθος. Δαμέ, περιμέναμε κάτι παραπάνω από σένα. Δαμέ, χειρίστηκες το λάθος. Είναι οι πρώτοι που θα μου κάνουν αστρική κριτική και μπορεί να διαφωνούμε έντονα πάρα πολλές φορές και να έρθουν στην αντιπαράθεση. Αλλά ξέρω ότι τούτο πράγμα είναι αδυναμώνει με. Ότι λέω το επειδή οι άνθρωποι που με αγαπούν και λέω το διότι θέλουν να με βοηθήσουν. Άρα για μένα, πέραν από αδέρφια και φίλοι, είναι και σύμβουλοι μου. Και ο Κωνσταντίνος και ο Άθος. Και τους εμπιστεύουμε σε πάρα πολλά πράγματα. Όπως είπε ο Άθος, είναι το 89 που είμαστε μαζί. Μια ζωή που είμαστε μαζί, φίλοι, ο ένας δίπλα στον άλλον. Και λέω και τούτο που είπα και για τους άλλους, τον Ανδρέα και την Στέλλα. Δεν ξέρω τι θα ήμουν σήμερα ή πώς θα ήμουν σήμερα, αν δεν είχα αυτούς τους ανθρώπους δίπλα μου. Και το λέω και το εννοώ μόλι μου ψηφί. Σαν και λέει και ο Λουκά, να το διαψεύσω τον Λουκά, διότι η αλήθεια είναι ότι ενίκησε ο Λουκάς. Δηλαδή, ο άνθρωπος που ξέρουμε, που περιγράψα πριν,
είναι αυτός που έφερε το αποτέλεσμα που έφερε. Εμείς απλά ως αδελφοί του, ως είπαμε πριν, ήμασταν για να το στηρίξουμε, αλλά η επικράτηση ήταν βέβαια. Εγώ ήμουν βέβαιος για το αποτέλεσμα. Ακριβώς. Άσχετα ήταν η πρώτη του φορά που πολιτεύεται σοβαρά. Έτσι λέμε το και μεταξύ μας. Ναι. Ήταν πράγμα που όταν αποφάσισε ο Λουκάς να κατεβεί και είπε μας το, μάλλον συζητήσαμε το, εβλέπαμε το τζέξο και σε εκείνους μας φίλους αλλά και σε άγνωστους, γιατί κινούμαστε και σε διαφορετικούς χώρους. Εβλέπαμε τούτη την αγάπη που του είχε ο κόσμος, γιατί βγάλει μια αγνότητα, μια αθότητα. Νομίζω είναι η Στέλλα που είπε ότι είναι ευαίσθητο παιδί. Έστω και πολλές φορές να μην θέλει να το δείχνει, είναι ευαίσθητος. Γι' αυτό κάνει και τούτα που προσφέρει και τούτα που προσφέρει. Διάθεση για προσφορά. Ναι, Ακριβώς. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε, να σας χαιρετήσουμε από τις Βρυξέλλες. Μια ερώτηση αν μπορώ. Ναι. Τελικά, Εμείς σας ευχαριστούμε. αποφασίσετε τι να ψήσουμε το πρωτοχρονιά, κρέας ή ψάρι. Κρέας. Για να ξέρει να προετοιμαστεί κατάλληλα. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Καλώς το πλάκα, έτσι. Γι' αυτό που ρωτά. Καλό σας βράδυ. Γεια σας. Κλείνοντας σιγά σιγά, γιατί ξέρεις ο τηλεοπτικός χρόνος πάει πολύ γρήγορα όταν έχεις πολύ όμορφα πράγματα να συζητήσεις. Ποιο είναι το δικό σου το μήνυμα σε όλους τους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν και παρακολουθούν τον Λουκά, τον ψήφισαν και αυτό που είδαν τον ψήφισαν για το έργο το οποίο κάνει? Δηλαδή, ένα μήνυμα προς όλους τους τηλεθεατές μας. Προσπαθώ μέρα νύχτα να μην απογοητεύσω αυτούς τους ανθρώπους που πίστεψαν σε μένα. Είναι τεράστια τιμή να σε εκλέγουν πρώτον και να σε ξαναεκλέγουν πρώτον και να σου δίνουν τη δυνατότητα να σου εκπροσωπείς. Είναι και τεράστια ευθύνη. Και εγώ, επειδή ποτέ μου δεν πήραν τα μυαλά μου αέρα, είτε όταν ήμουν παρουσιαστής, είτε όταν ήμουν δημοσιογράφος ή ότι δημόσιο πρόσωπο ή οτιδήποτε άλλο, θεωρώ ότι το χρέος μου είναι να τους βγάλω από πρόσωπους. Και πραγματικά τους λέω ότι όσον καιρό είμαι σε ένα δημόσιο αξίωμα, το οποίο είναι μετά από εκλογές και με στέλνει ο κόσμος, να ξέρουν ότι να κάνω τα πάντα, διότι ούτε της εξουσίας είμαι, Άγγελε, ούτε των λεφτών είμαι, ούτε να γίνω ποτέ μου. Λέω πολλές φορές ότι τα βιώματα μου δεν με επιτρέπουν να αλλάξω και να γίνω κάτι άλλο, ούτε να με δελεάσουν τα χρήματα, ούτε οι εξουσίες. Τώρα πράγματα για μένα είναι πολλά στην πάντα. Δεν θα αλλάξω, όπως τους υποσχέθηκα. Θέλω να πιστέψω ότι δεν άλλαξα και ότι την τιμή που με κάμαν κάθε μέρα για μένα θα είναι μια τεράστια ευθύνη στην οποία οφείλω να ανταποκριθώ. Τίποτα άλλο. Κυρίες και κύριοι, αυτός ήταν ο Λουκάς Φουρλάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σου στην εκπομπή Προσωπικότητες και για τη φιλοξενία εδώ στο Ευρωκοινοβούλιο. Καλό βράδυ, καλή επιτυχία σε ό,τι έκανε κάνει. Ευχαριστώ, Άγγελα, να είσαι καλά. Καλή συνέχεια. Αυτή ήταν η εκπομπή Προσωπικότητες για απόψε. Μέχρι την ερχόμενη εβδομάδα να είστε καλά και να προσέχετε. Γεια σας.